Σύμφωνα με δημοσιεύματα σε ιστοσελίδες ελληνικών μέσων ενημέρωσης, χθες απόγευμα Τετάρτης και εν μέσω αυξανόμενης έντασης μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας στην Ανατολική Μεσόγειο, υπήρξε τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη και του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν, όπου και συζητήθηκαν θέματα διμερών σχέσεων, η μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί, αλλά και οι τρέχουσες εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Συγκεκριμένα, η ανακοίνωση του Κρεμλίνου αναφέρει τα εξής. Με πρωτοβουλία της ελληνικής πλευράς, ο Βλαντιμίρ Πούτιν είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Πρωθυπουργό της Ελληνικής Δημοκρατίας, Κυριάκο Μητσοτάκη. Εξετάστηκαν περιεκτικά οι τρόποι περαιτέρω προώθησης της ρωσοελληνικής συνεργασίας σε διάφορους τομείς. Επισημάνθηκε η ανάγκη εντατικοποίησης του έργου της Μεικτής Επιτροπής Οικονομικής, Βιομηχανικής και Επιστημονικής και Τεχνικής Συνεργασίας, με έμφαση στην επέκταση της νομικής βάσης των διμερών σχέσεων. Η ιδιαίτερη προσοχή δόθηκε στη διεξαγωγή του προγραμματισμένου κοινού έτους ιστορίας του 2021, ακόμα και στο πλαίσιο του επερχόμενου εορτασμού στην Ελλάδα της επετείου των 200 χρονών από την έναρξη του Εθνικού Απελευθερωτικού Αγώνα για Ανεξαρτησία. Συζητήθηκε αναλυτικά η κατάσταση σε σχέση με την αλλαγή του καθεστώτος της Αγίας Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη, υπογραμμίστηκε η εξαιρετική πολιτιστική, ιστορική και πνευματική σημασία αυτού του μοναδικού μνημείου παγκόσμιας κληρονομιάς. Επισημάνθηκε η σημασία της διατήρησής της ως πανανθρώπινης κληρονομιάς, συμβόλου ειρήνης και ομόνοιας. Επίσης, εθίγει σειρά ζητημάτων της περιφερειακής ατζέντας, συμπεριλαμβανομένης της γευθέτησης στη Λιβύη και της κατάστασης στην Ανατολική Μεσόγειο. Υπήρξε συμφωνία για συνέχιση των επαφών. Όπως τονίστηκε και στην αρχή, αυτή η τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ των δύο Προέδρων, Ελλάδας και Ρωσίας, πραγματοποιήθηκε εν μέσω της αυξανόμενης έντασης στις σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας μετά την έκδοση τουρκικής ναύτεξ για έρευνα σε θαλάσσια περιοχή νότιο-ανατολικά του Καστελόριζου και εντός ελληνικής υφαλοκρηπίδας. Θεωρείται δε βέβαιο ότι η ελληνική πλευρά ήθελε κατά πρώτον να ενημερώσει τη ρωσική για τα ανωτέρω τεκτενόμενα και το πώς μπορεί να εξελιχθεί αυτή η κατάσταση, αφού η Ρωσία είναι ένας ενεργός παίκτης της περιοχής, την οποία ενδιαφέρει πολύ. Κατά δεύτερον, να ακούσει τις θέσεις και απόψεις της Ρωσίας επί αυτών των θεμάτων. Και κατά τρίτον, να ζητήσει τη συνδρομή της ώστε να διαμεσολαβήσει και να αποφευχθεί οποιαδήποτε περαιτέρω κλιμάκωση. Αν και οι σχέσεις Ελλάδας-Ρωσίας τα τελευταία χρόνια δεν είναι και τόσο καλές, τουλάχιστον σε πολιτικό επίπεδο, η σημερινή κυβέρνηση φαίνεται ότι έχει την πρόθεση να αποκαταστήσει μέρος αυτών σε αρκετούς τομείς. Ένα όμως σίγουρα δυσάρεστο γεγονός για την Ορθόδοξη πίστη, όπως η μετατροπή της Αγίας Σοφίας σε τζαμί από την τουρκική κυβέρνηση και μία αντίδραση της ομόθρησκης Ρωσίας, τουλάχιστον στο βαθμό που αναμενόταν, πλήγωσε πολύ μεγάλο μέρος των Ελλήνων πολιτών, οι οποίοι και απογοητεύτηκαν από αυτή τη στάση. Κάτι που είναι πολύ χειρότερο από τις ψυχρές σχέσεις των πολιτικών των δύο χωρών, το οποίο θα πρέπει να λάβει πολύ σοβαρά υπόψη της η ρωσική κυβέρνηση και ο πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, ο οποίος θα πρέπει να ενημερωθεί καταλήλως από τη ρωσική πρεσβεία που εδρεύει στο παλιό ψυχικό στην Αθήνα, αλλά και να αρχίσει να δημιουργεί την ιστεροφημία του, αφού όπως είναι γνωστό θα είναι για πολλά χρόνια ακόμα ο πρόεδρος της Ρωσίας.